Καλημέρα ή καλησπέρα, ανάλογα με το πότε μας παρακολουθείτε. Είμαι η Κλεοπάτρα Ηλιοτριβιάρη, είμαι μεταφράστρια λογοτεχνίας και σας καλωσορίζω στο πρώτο από μια σειρά vidcast που ξεκινάμε για λογαριασμό της PEMBIP, της Πανελλήνιας Ένωσης Επαγγελματιών Μεταφραστών Πτυχιούχων Ιωνίου Πανεπιστημίου. Είμαστε πολύ χαρούμενοι και χαρούμενες που ξεκινάμε αυτό το ταξίδι μαζί σας στο μαγικό κόσμο της μετάφρασης. Η PEMBIP είναι μια ενεργή κοινότητα επαγγελματιών μεταφραστών που έχει διπλό σκοπό, αφενός την προάσπιση των επαγγελματικών μας δικαιωμάτων, των πτυχιούχων μεταφραστών και μεταφραστριών και αφετέρου την προώθηση του επαγγέλματος και την ευαισθητοποίηση του κοινού όσον αφορά τη γλώσσα, τη μετάφραση και τα γλωσσικά επαγγέλματα γενικότερα. Στο πλαίσιο αυτό διοργανώνουμε ποικίλες δράσεις, είτε αποκλειστικά για τα μέλη μας, όπως το mentoring, όπως τα webinars για τη διαρκή επιμόρφωση των μελών μας, όπως η νομική υποστήριξη όταν κρίνεται απαραίτητη, αλλά και δράσεις που απευθύνονται στο ευρύτερο κοινό, όπως τα Translation Slam, όπως η συμμετοχή μας στην Αθήνα Παγκόσμια Πρωτεύουσα Βιβλίου, η συμμετοχή μας κάθε χρόνο στην Διεθνή Έκθεση Βιβλίου Θεσσαλονίκης, δράσεις εξωστρέφειας θα λέγαμε για να προβάλλουμε τη μεταφραστική δουλειά. Σε αυτές τις δράσεις εντάσσεται και το σημερινό podcast που ελπίζουμε ότι θα είναι η αρχή για μια σειρά από vidcast μάλλον, όχι podcast, φιλοδοξώντας να χτίσουμε ακόμα περισσότερες γέφυρες μεταξύ των επαγγελματιών της μετάφρασης και της κοινωνίας, γέφυρες μεταξύ της θεωρίας και της πράξης. Ξεκινάμε λοιπόν σήμερα με μια συζήτηση με θέμα τη θεατρική μετάφραση, ένα πεδίο όπου η γλώσσα βρίσκεται κυριολεκτικά στο προσκήνιο. Είναι μεγάλη μας χαρά που έχουμε σήμερα κοντά μας έναν πολυδιάστατο δημιουργό, ηθοποιό, σκηνοθέτη αλλά και μεταφραστή, τον Γιώργο Καραμίχο. Με τον Γιώργο εκτός από τη μετάφραση μας ενώνει και κάτι ακόμα. Είναι και εκείνος όπως και εμείς πτυχιούχος του Ιωνίου Πανεπιστημίου, εκείνος από το τμήμα Ιστορίας, εμείς από το τμήμα Ξένων Γλωσσών Μετάφρασης και Διερμηνίας. Είναι πολύ όμορφο, εγώ έχω συγκινηθεί που ξαναβρισκόμαστε σήμερα με τις επαγγελματικές μας πια ιδιότητες στο ίδιο τραπέζι. Με τον Γιώργο λοιπόν θα μιλήσουμε για τις προκλήσεις και την απόλαυση της μετάφρασης των θεατρικών κειμένων, για τη σχέση του κειμένου με το σκηνοθέτη και τον ηθοποιό, αλλά και για το πόσο ο δημιουργός μεταφραστής ξανασυστήνει ένα έργο στο κοινό μέσα από τη δική του φωνή. Τις ερωτήσεις θα αναλάβει να θέσει ο συνάδελφος μεταφραστής και υποτιτλιστής Θάνος Χρυσανθόπουλος, μεταφραστής πτυχιούχος του Ιωνίου Πανεπιστημίου επίσης, με μεταπτυχιακό στις θεατρικές σπουδές από το ΕΚΠΑ και υποψήφιος διδάκτορας στο ΑΠΙΘΙΤΑ. Το συντονισμό και τη ροή θα έχω εγώ και η συναδέλφισσα Σοφία Θανασάκη, μεταφράστρια και υποτιτλίστρια, και η Αγγελική Τσιάπου, μεταφράστρια και διερμηνέας, θα φροντίζουν για τα πάντα πίσω από τις κάμερες. Γιώργο, σε καλωσορίζουμε θερμά. Χαίρετε, είμαι πολύ χαρούμενος και συγκινημένος. Είναι σαν reunion του IP από το PEMBIP. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας διαθέτεις λίγο χρόνο ανάμεσα σε γυρίσματα, υποχρεώσεις διαφόρων οικογενειακές, ναι. Χαιρόμαστε πολύ που είσαι μαζί μας σήμερα. Πάτρα, γιατί μας συνδέουν πάρα πολλά, εδώ και 30 χρόνια πια. Από τότε που πήραμε τα πτυχία μας. Θέλω να δηλώσω εδώ, γιατί άκουγα όλα αυτά που έλεγες πριν στην εισαγωγή, πριν αρχίσει ο Θάνος να με πυροβολεί με ερωτήσεις. Θέλω να δηλώσω ότι όταν ήμασταν στην Κέρκυρα και εγώ ήμουνα στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο, αλλά στο τμήμα Ιστορίας, ζήλευα πάρα πολύ εσάς από το τμήμα του μεταφραστικό, γιατί σας θεωρούσα σπουδαίους που ξέρατε αυτές τις γλώσσες καλά, γιατί είχα κόμπλεξ με τις γλώσσες εγώ. Μικρός δεν είχα τη δυνατότητα να κάνω, έκανα αγγλικά όπως όλα τα παιδιά. Λίγα, οπότε τις γλώσσες άρχισα να τις μαθαίνω μετά. Και με εμπνεύσατε από τότε και έμαθα τις γλώσσες που μιλάω τώρα λόγω αυτής της ωραίας ζήλιας που ήταν. Και τώρα θέλεις να μας πάρεις τη δουλειά, δηλαδή? Όχι γενικά. Okay. Αλλά στο θέατρο, επειδή είναι κάτι που το κατέχω και όταν δω κάτι και ξεκινάω να το δουλεύω, δεν έχω την υπομονή να το στείλω κάπου, να μου το στείλω. Μια-δυο φορές που έχει γίνει αυτό και το έχω δώσει, λέω καλύτερα να το πιάνω από την αρχή. Είναι πολύ πιο εύκολο, όπως ξέρετε, στη μετάφραση να ξεκινάς κάτι από την αρχή από το να διορθώσεις κάτι που έχει κάνει κάποιος άλλος. Σε όσα βιβλία μου έχει τύχει να διορθώσω, μου ήταν πολύ πιο δύσκολο, γιατί έπρεπε και να σεβαστώ αυτό που έχει γραφτεί, παράλληλα όμως να το φέρω και σε μια γλώσσα
που φοριέται στο στόμα του κάθε ρόλου. Σωστά. Έχεις κάνει και επιμέλεια κειμένων, λοιπόν. Έχω κάνει μετάφραση ουσιαστικά ξανά σε ένα βιβλίο που έχει βγει από τις εκδόσεις Ιον. Είναι μια μέθοδος υποκριτικής της Ιβάνας Τσάμπακ, η δύναμη του ηθοποιού. Και έχω μεταφράσει και άλλα θεατρικά, άλλα 4-5. Μας έχει ήδη προλάβει, έχει μισοαπαντήσει κάποιες από τις ερωτήσεις μας, αλλά... Είμαι λαλίστατος, Θάνο, ξεκίνα πυροβόλα, γιατί θα τα πω όλα μόνος μου. Το έχω παρακολουθήσει να είναι καταπληκτικό. Ουσιαστικά αφορμή για το σημερινό Vidcast είναι να μιλήσουμε για την παράσταση, στην οποία υπογράφεις ως σκηνοθέτης, ως διασκευαστής, αλλά δεν παίζεις. Ωστόσο, και μεταφραστής, ξέχασα να το πω, ο Ευγένιος, Θέατρο Σημείο, έχει ξεκινήσει εδώ και λίγο καιρό από μια εξαιρετική ομάδα ηθοποιών. Ένας σχεδόν άγνωστος Ιρλανδός συγγραφέας, ο Φρανκ Μαγκίνες, μας συστήνεται και στην Ελλάδα και είναι μεγάλο ευτύχημα αυτό. Οπότε... Παίζονταν για 2 χρόνια και το προηγούμενο έργο του, το Κάποιος να μας προσέχει. Ναι, και κάποιο ακόμα που νομίζω. Ήταν και άλλα. Έχει κάνει και πολλές διασκευές. Είναι πολυγραφότατος και έχει κάνει πολλές διασκευές σε αρχαίο ελληνικό δράμα, στους Σκανδιναβούς, Λόρκα. Ήψεν. Ναι, όλους τους Σκανδιναβούς και Ήψεν και Στρίνμπεργκ. Ωστόσο, δεν είναι η πρώτη φορά ούτε που σκηνοθετείς ούτε που μεταφράζεις. Οπότε θα ξεκινήσω εν τη γενέση, όπως λες και εσύ, ότι είναι καλύτερο να πιάνουμε κάτι εν τη γενέση του παρά να το επιμελούμαστε μετά. Ποιο ήταν, θα σε πω λίγο μακριά, ποιο ήταν το πρώτο ερέθισμα, έναυσμα, αιτία για να μεταφράσεις ένα θεατρικό έργο? Ήταν η έλλειψη ίντερνετ. Επειδή όταν δεν υπάρχει το ίντερνετ και βιάζεσαι εκεί, είναι και τα τηλέφωνα ήταν δύσκολα. Ήμουνα Ισπανία την πρώτη φορά. Μου είχε δώσει τότε ο μάνατζερ μου εκεί ένα έργο, γιατί του λέω κανένα θεατρικό, όσο ήμουν εκεί, ήμουνα για ραντεβού για ταινία εγώ, ποιο να δω, ποιο να διαβάσω, και μου έδωσε τη μέθοδο Γκρόνχολμ. Οπότε ξεκινώντας να το διαβάζω, τρελάθηκα. Μόλις είχα αρχίσει να μαθαίνω ισπανικά εγώ και διάβαζα μόνος μου. Με μια άλλη κοπέλα επίσης από το ιστορικό, από το Ιόνιο Πανεπιστήμιο που ήταν εκεί, οπότε ζητούσα βοήθεια αν κάτι είχε να μου πει και έκανα την πρώτη μετάφραση. Και μετά γυρνώντας, επειδή δεν υπήρχε τότε ίντερνετ, να το γράψω, να το στείλω, να μου το στείλουν. Τα τηλέφωνα επίσης ήταν ακριβά, δεν είναι όπως τώρα έχεις το roaming, όπου και να σε παίρνεις τηλέφωνο. Τότε δεν ήξερα ποιο να βρω. Και γυρνώντας, είχα ζητήσει από τη Μαρία την Τσατσαρόνη, που δυστυχώς δεν είναι πια κοντά μας, και το δουλέψαμε μαζί. Γιατί εκείνη μου εξηγούσε στα ισπανικά κάποιες εκφράσεις που δεν θα μπορούσα να ξέρω πλήρως. Και αυτή ήταν η πρώτη μου δουλειά και ήταν γιατί υπήρχε η ανάγκη. Δεν μπορούσα να βρω άμεσα έναν άνθρωπο να το δώσω να μου το μεταφράσει. Οπότε ήθελες και να το επικοινωνήσεις και στο ελληνικό κοινό. Ήταν ένα υπέροχο έργο και όντως ανέβηκε στο Θέατρο Τέχνης και παίζόταν 6 χρόνια sold out. Οπότε... Έχει ενδιαφέρον γιατί είναι μια συνεργατική μετάφραση. Ναι. Οπότε έχει ενδιαφέρον να μας πεις, αν μπορείς, όσο θυμάσαι, πώς για παράδειγμα, μπαίνοντας στο εργαστήρι του μεταφραστή και της μεταφράστριας, πώς για παράδειγμα δουλέψατε μαζί? Γιατί από ό,τι κατάλαβα είχες ένα άτομο να σε βοηθήσει με τα ισπανικά. Τι άλλα μέσα χρησιμοποιήσατε τότε που μου λες ότι δεν υπήρχε ίντερνετ? Είχαμε μια πολύ καλή σχέση. Μετά έρχονταν στο σπίτι, ήρθα Αθήνα εγώ μετά από την Ισπανία και το δουλέψαμε μαζί διαζώσεις. Υπήρχε ίντερνετ, αλλά ήταν αργό, ήταν τέτοιο, δεν ήταν εύκολο. Ναι. Δεν ήταν αυτό που είναι τώρα, που πια είναι πιο εύκολο από οτιδήποτε άλλο. Με τη Μαρία είχαμε εξαιρετική σχέση από την Κέρκυρα ήδη, τη Μαρία της Τσατσαρόνη. Οπότε είναι πολύ σημαντικό όταν έχεις συνεργασία να έχεις και την άνεση να τσακωθείς για κάτι δημιουργικά. Με την καλή έννοια. Δεν θυμάμαι να τσακωθήκαμε, ούτε μία φορά δεν διαφωνήσαμε. Απλώς η Μαρία μου έλεγε ποιο είναι το σωστό για μεταφραστικά και εγώ πήγαινα σε σχέση με αυτό που ήταν σωστό στο στόμα του ρόλου. Γιατί εκεί είχε 4 ρόλους, ο καθένας έπρεπε να έχει τη δική του ακεραιότητα λεκτική. Από το κείμενο το πρωτότυπο υπήρχε μια διαφοροποίηση, αλλά όχι τόσο έντονη. Εγώ στα ελληνικά ήθελα να την κάνω λίγο πιο έντονη. Οπότε έφερα έκανα τέτοιες διαφοροποιήσεις και μετά φυσικά πάντα υπάρχει και μια μικρή διασκευή σε αυτό που θα κάνεις. Κάποιες φορές πρέπει να πας πολύ μακριά μεταφραστικά για να έρθεις σε αυτό που χρειάζεται. Πρόσφατα διάβασα ένα έργο στα ελληνικά και μετά το έκανα δώρο στα γαλλικά σε έναν φίλο και ενδιάμεσα μέχρι να το πάω, γιατί θα έρχονταν, το διάβασα κι εγώ στα γαλλικά και πήρα και το πρωτότυπο στα αγγλικά για μια άλλη φίλη και το διάβασα και στις 3 γλώσσες και συνειδητοποίησα πόσο τεράστια είναι η απόσταση από μεταφραστή σε μεταφραστή. Για τη σύνδεση του Kai Tempest ήταν το βιβλίο. Το ελληνικό είναι πολύ πιο κοντά στα αγγλικά.
Με αποτέλεσμα, πολλές φορές ακόμη και στα ελληνικά να μην καταλαβαίνεις ακριβώς προς τα που το πάει. Έπρεπε να ανατρέξω στο αγγλικό για να καταλάβω τι εννοούσε, ποια είναι η απόφαση που παίρνει ο μεταφραστής. Ενώ έκανε εξαιρετική δουλειά η μεταφράστρια στο να γράψει στο they, το αγγλικό, που στα ελληνικά δεν το έχουμε. Έχουμε ένα παπάκι. Το να τα κάνεις όλα το και να βγάζει, και ήταν αριστουργηματικό αυτό που έκανε. Απ' την άλλη, επειδή ήταν πολύ κοντά στην αγγλική μετάφραση, έχασε κάποια πράγματα που στα ελληνικά δεν τα λέμε. Φαινόταν ότι ήταν αγγλικό. Ενώ στα γαλλικά η μετάφραση, έχει ενδιαφέρον να το δείτε, να το ψάξετε αυτό. Στα γαλλικά είχε φράσεις τις οποίες πήγαινε πάρα πολύ αλλού, όπως κάποιες άλλες φράσεις δεν τις μετέφρασε καθόλου. Γιατί δεν θα βγάζαν νόημα στα γαλλικά. Αλλά είχε πάρα πολλά κομμάτια που στα γαλλικά ήταν πολύ ωραία στα γαλλικά, αλλά δεν είχαν καμία σχέση με το αγγλικό κείμενο. Παρ' όλα αυτά μετέφραζαν το πνεύμα του κειμένου. Ωστόσο, ήταν η μετάφραση από τα μεταφράσματα που μας είπες, προορίζονταν για την ανάγνωση, δηλαδή για το ευρύ κοινό, ή ήταν για το θέατρο? Όχι, δεν ήταν θεατρικό. Αυτό ήταν ένα κανονικό λογοτεχνικό δοκιμιακό κείμενο του Kai Tempest. Το Kai Tempest είναι ένα φοβερό δημιουργό. Και δεν ήταν. Απλώς το χρησιμοποιώ σαν παράδειγμα, επειδή πρόσφατα διάβασα και τα τρία και την πρωτότυπη συγγραφή και τις δύο μεταφράσεις. Είναι αριστουργηματικό έργο, έτσι κι αλλιώς πρέπει να το διαβάσει. Το καθένας πρέπει να το διαβάσει αυτό για να κάνει για τη σύνδεση. Τώρα, σε σχέση με το τελευταίο, με τον Ευγένιο, που παίζεται στο Θέατρο Σημείο, έπρεπε να φέρω ένα κείμενο από τα Ιρλανδέζικα. Η πρώτη μετάφραση που έκανε, η πρώτη φορά που ήταν ανέβη, ήταν το 2007 το μετέφρασα. Και είδα και ότι ανέβηκε και πρώτη φορά το 2007. Οπότε... ανέβηκε πρώτη φορά στην Αγγλία. Αυτό ήθελα να πω. Άρα κάπου το αλίευσες. Το είδα στο Αλμέιντα, ενώ δεν μου άρεσε η παράσταση. Δεν ξετρελάθηκα, γιατί είχε πολύ νατούρα, πολύ ξεσκό, τώρα κόβω το κοτόπουλο, το μπρόκολο, όλα αυτά που δεν είδατε πουθενά. Διόροφο σπίτι, πάνω το διπλό κρεβάτι. Ο νεαρός ξυπνάει, γυμνός, είναι μόνο με το βρακί, κατεβαίνει, βάζει την παντόφλα τη μία την άλλη, ακούει από πάνω, πετάγεται από πάνω. Μετά έρχεται από κάτω, υπάρχει μια αποβάθρα, λίγο νεράκι, λίγο κρασί και τα γόρι μου. Όλο υπήρχε εκεί, πολύ νατουραλιστικό, όχι ρεαλιστικό. Το οποίο με κράτησε μακριά από το να συνδεθώ πραγματικά με το έργο. Αλλά κάτι είχε σαν έργο. Το βράδυ το σκεφτόμουν πάρα πολύ. Την επόμενη μέρα πήγα, αγόρασα το βιβλίο, το διάβασα και άρχισα κατευθείαν να το μεταφράζω. Οπότε με το που ήρθα εδώ το πρότεινα, μετά από ένα χρόνο ήταν ανέβη, κάναμε και το θίασο, ξεκινήσαμε πρόβες, πήγαινε καλά. Τελικά εκεί κάτι έγινε, χάθηκε το θέατρο, στο οποίο ο παραγωγός που θα το ανέβαζε έχασε το θέατρο εκείνη τη χρονιά. Μετά την επόμενη χρονιά εγώ ήμουν πάρα πολύ... Έκανα μια άλλη παράσταση που είχα κλείσει ήδη να σκηνοθετώ και να παίζω, και μετά έφυγα Αμερική για 6 μήνες και τελικά γύρισα μετά από 9 χρόνια. Και πρόσφατα ένας φίλος μου λέει τι άλλα έργα έχεις, οπότε άνοιξα εκεί έχω ένα ράφι και ένα συρτάρι που έχει μια στίβα με βιβλία, κάποια τα έχω τελειώσει, κάποια δεν τα έχω τελειώσει. Μεταφρασμένα, η στίβα αυτή είναι μεταφρασμένα βιβλία, έργα δικά μου, ναι. Okay. Τώρα τα περισσότερα είναι ήδη στον υπολογιστή. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, εκτυπωμένοι. Αλλά κάποια από αυτά δεν είναι στον υπολογιστή, κάποια είναι εκτυπωμένα. Χειρόγραφα τύπου. Όχι χειρόγραφα, ήταν γραμμένα στον υπολογιστή, αλλά δεν υπήρχαν, γιατί άλλαξε εντωμεταξύ. Έχασα πολύ από σκληρό δίσκο, έχασα πράγματα, έκανα. Ξέρεις, όλη αυτή η ταλαιπωρία που είχαμε. Πες μας τώρα λοιπόν, ξαναπιάνεις λοιπόν τη μετάφραση που την έχεις μεταφράσει το έργο μου το 7. Ναι. Το διαβάζεις και το έδωσε σε ένα φίλο από εκδοτικό οίκο που με ρώτησε για όλα αυτά και μου λέει: Εσύ είναι πάρα πολύ ωραίο το έργο. Λέω: Κάτσε να το ρίξω. Το ξαναδιαβάζω και λέω: Γιατί το άφησα αυτό το έργο, είναι πάρα πολύ καλό. Μεταφραστικά έκανα αρκετές διαφοροποιήσεις και μετά, όταν αποφάσισα ότι θα το κάνω, έπρεπε να πάρω μια απόφαση αν θα κρατήσω τα ονόματα Bridget, Margaret, Simon κτλ. Και λέω: Όχι, το θέλω να είναι πιο διαχρονικό και το πένθος και η απώλειά του, όπως είναι παντού. Οπότε αφαίρεσα το ιρλανδικό στοιχείο. Το χιούμορ ούτως ή άλλως είναι μέσα. Αρκετά ιρλανδέζικο. Οι Ιρλανδοί μοιάζουμε πάρα πολύ με τους Ιρλανδούς, οι Ιρλανδοί και οι Έλληνες ούτως ή άλλως. Και αφαίρεσα πολλά κομμάτια που έχει για την Τζούλι Άντριους, για τον Άγιο Πατρίκιο, για όλα αυτά που στην Ελλάδα δεν θα σήμαιναν και πολλά. Ή το κομμάτι όλο το καθολικό, με τα μοναστήρια, με τη βία, με την κακοποίηση, με όλα αυτά της Ιρλανδίας. Δυστυχώς. Είχε αναφορές τέτοιες. Είχε κάποιες αναφορές. Ναι, αυτά ναι, όντως. Η πατάτα, ξέρεις, ο λιμός με την πατάτα στην Ιρλανδία και όλα αυτά. Πρέπει να πάρεις μια γενναία απόφαση. Τη σήμερον ημέρα που υπάρχει το τηλεκοντρόλ και ο κόσμος δεν έχει υπομονή και είναι στο Instagram όλη την ώρα και πας βλέπεις παραστάσεις και είναι
Στην Ελλάδα είναι ντροπή μας αυτό. Είναι τα κινητά ανοιχτά όλη την ώρα. Προχτές στην παράσταση που ήρθαμε και είδαμε τον Ευγένιο, ενώ το είπες εσύ, ήταν τραγικό. Χτύπησε το κινητό. Χτύπησε κινητό ακούστηκε, μάλιστα, δεν χτύπησε. Ακούστηκε το GPS ναι. που έδινε οδηγίες. Ναι. Ήταν τραγικό. Ενώ ακούστηκε η φωνή σου, τι ωραία που μας παρακαλούσες πολύ ευγενικά, κλείσετε. Θα αντέξετε 90 λεπτά, δεν είναι τίποτα. Νομίζω θα καταφέρετε. Και είναι και η μόνη παράσταση στην οποία δεν έχει βγει κινητό να τσεκάρουν. Γιατί αυτό που συμβαίνει είναι ότι ανοίγουν για να τσεκάρουν την ώρα. Που λες, βλέπεις μια παράσταση, ξέρεις τη διάρκεια που έχει, ή μπες στο θέατρο ή μην μπαίνεις. Το να τσεκάρεις, πέρυσι που έπαιζα στο θέατρο, ήταν την ίδια ανακοίνωση που έκανα σε αυτό, θα την κάνω και στο θέατρο που θα παίζω φέτος. Πάλι θα ξαναπάει ο Βάνια. Το να τους πω ότι δεν χρειάζεται να τσεκάρετε την ώρα κάθε 5 λεπτά, γιατί το βλέπουμε εμείς που είμαστε στη σκηνή και το βλέπουν και άλλοι δίπλα σας. Ναι. Ή αυτή η λέλαπα, το ότι πάνε στο θέατρο για να τραβήξουν βίντεο, ότι ήμουν κι εγώ εκεί. Και πας στην Αγγλία, βλέπεις παραστάσεις. Ακόμη και ο γιος μου που είναι 12, ήμασταν Αγγλία τον Αύγουστο και είδαμε αρκετές παραστάσεις και μου λέει: Μπαμπά, ούτε ένας δεν έβγαλε κινητό. Το πρόσεξε, το παρατήρησε. Ούτε ένας. Παιδιά, Ναι. πέραν το ότι δεν χτύπησε κινητό, σε πολλά θέατρα ούτως ή άλλως δεν χτυπάει, έχουν βάλει ένα σένσορα και δεν χτυπάει. Ναι. Αλλά στην Ελλάδα, ό,τι και να βάλεις, θα βγάλει ο άλλος για να βγάλει φωτογραφία, ενώ λέει: Μη βγάζετε φωτογραφίες. Βίντεο που λες, απόλαυσέ το. Τέλος πάντων, λόγω αυτής της ανάγκης, ένα έργο 2,5-3 ώρες για να αντέξει, θα πρέπει να είναι πάρα πολύ συμπυκνωμένο και όλα αυτά. Οπότε το κόψαμε αρκετά γερά. Είχα κόψει εγώ πολύ. Μετά ήρθε και η Έλενα η Τριανταφυλοπούλου, που είναι εξαιρετική δραματουργός στο παιχνίδι. Οπότε και αυτή είναι μεγάλη κόφτρα. Άρα η αρχική διάρκεια πόσο ήταν Αν πήγαινε όλο το έργο, θα είχε και διάλειμμα, οπότε θα ήταν γύρω στις 2,5 ώρες. Είναι μεγάλο έργο, ναι. Τα περισσότερα έργα, αν βάλεις διάλειμμα, είναι γύρω στις 2 ώρες και 20 λεπτά κάπου εκεί. Απλώς καλύτερα να δώσεις αυτό που έχεις να δώσεις και ο κόσμος να το διαβάσει μετά. Το έργο θα εκδοθεί. Είναι πολύ ωραία αυτή η πρακτική, ναι. Θα εκδοθεί και θα κυκλοφορεί. Ήταν ήδη να κυκλοφορεί, αλλά άργησε λίγο με τα δικαιώματα και όλα αυτά. Είναι ήδη στο τυπογραφείο τώρα. Όποιος θέλει να διαβάσει όλο το έργο, στο βιβλίο θα είναι όλο το έργο, δεν θα είναι το κομμένο. Να κάνω και εκεί μια ερώτηση. Θα κάνεις διαφοροποιήσεις για αυτό το οποίο προορίζεται για να διαβάσει το ευρύ κοινό? Αυτό που εκτυπώνεται είναι το έργο όπως έχει γραφτεί. Και με τα ονόματα, τα Ιρλανδέζικα και όλα αυτά. Όπως δηλαδή αναπαραστάθηκε. Ωραία. Εγώ άλλαξα τα ονόματα γιατί βρίσκω τα τελευταία χρόνια, αλλά αυτή είναι η δική μου πετριά. Το έργο, όταν θα πάρει κάποιος άλλος να το σκηνοθετήσει, μπορεί να θέλει να. Λίγο με αποσυντονίζει και με αποσυνδέει το να ακούω «Γεια σου Μπρίτζετ, τι κάνεις» σε ένα ελληνικό κείμενο. Από τη στιγμή που μεταφράζεις κάτι, γι' αυτό και η Μάργαρετ έγινε Μαργαρίτα, η Λουίζα έμεινε Λουίζα, γιατί το λέμε και στα ελληνικά, ο Σάιμον έγινε Σίμος και ο Ιουτζίν, δεν μπορείς να πεις «Γεια σου Ιουτζίν» ή τέτοιο, έγινε Ευγένιος ή Τζίνι, το Τζίνι, και στα ελληνικά θα μπορούσε να είναι ένα παρατσούκλι. Το Τζίνι μας, ο Τζίνι, γιατί ήταν και Τζίνιος αυτός και όλα αυτά. Οπότε με αυτό παίζουμε και το κρατήσαμε, αλλά το όνομα έγινε Ευγένιος. Και η Μπρίτζετ, που δεν υπάρχει, η πρώτη ηθοποιός που θα το έπαιζε, που δυστυχώς δεν είναι μαζί μας, η Σοφία Ισερλή, που μας την πήραν τα κύματα, εμπνεύστηκε από μια γνωστή που είχε και μου λέει: Θέλω να την πω Βαλεντίνη εγώ αυτήν. Τη λέμε συνήθως εξαδέλφη, αλλά έχει μείνει το Βαλεντίνη προς τιμήν της. Και το άλλο ήταν ο τίτλος του έργου. Το There Came a Gypsy Riding, που είναι ένα τραγούδι ιρλανδέζικο, δεν σημαίνει τίποτα στα ελληνικά. Είναι ένα παιδικό τραγούδι, σωστά. Είναι ένα παιδικό τραγούδι, πολύ σκοτεινό. Όμως το διασκεύασες και αυτό. Έγραψε στίχους εντελώς διαφορετικούς. Μετά ήρθε και ο μουσικός μας, ο οποίος δεν ξέρω αν συμφωνείτε, έχει γράψει εξαιρετική μουσική. Ο Στεφανακίδης, ο Γιώργος, είναι συγκλονιστικός. Οπότε κάποια και μουσικά για να δέσουν αλλάξαμε και μαζί, δουλέψαμε μαζί και στους στίχους. Και αυτά τα δύο έργα. Και εκτός από το τραγούδι της αρχής, έχει και στο τέλος ένα μυρολόι, σωστά. Ένα σαν μυρολόι, ένα άλλο τραγούδι, σωστά. Είναι το ίδιο. Το ίδιο τραγούδι επαναλαμβάνεται στη διάρκεια και στο τέλος είναι με μουσική. Ωραία, και υπάρχει ένα τραγούδι στη μέση που χορεύει, που το έχω κάνει εγώ, η Λιλή. Καταπληκτικό είναι αυτό. Το οποίο δεν είναι ακριβώς έτσι, δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Έχει ένα λίγο κωμικό, γιατί θέλει αυτή να τους αποσυντονίσει, να τους διασκεδάσει, να τους σκορπίσει δηλαδή, για να τους ρίξει την πληροφορία που χρειάζεται. Και εκεί διάλεξα διάφορους τίτλους, μπερδεύτηκα και μετά λέω: ο πρωταγωνιστής στο έργο είναι αυτός που δεν υπάρχει στο έργο και είναι ο Ευγένιος. Και επίσης το Ευγένιος έχει μια αναφορά πέρα από την ευγένεια, αυτός είναι ο σκύλος μου που ακούγεται, πέρα από την ευγένεια που φέρει,
άσχετα αν ήταν μια σκοτεινή προσωπικότητα, με ναρκωτικά, με αλκοόλ, με αυτοκτονίες, με όλα αυτά. Ταλαιπωρημένο πλάσμα, ναι. Ήταν πολύ ευγενική η χειρονομία του, η θυσία του για να φωτίσει όλη την οικογένεια. Ζηλεύει και η μικρή. Και διάλεξα το όνομα Ευγένιος προς τιμήν των ανθρώπων που έχουν φύγει. Και επειδή υπάρχει μια άρνηση στο πένθος γενικώς. Έλα γόρι μου, ακούγεται πάρα πολύ γιατί έχει το πόδι το χειρισμένο και φοράει τον άρθικα. Και από προσωπική εμπειρία το λέω, αλλά και οι περισσότεροι άνθρωποι που συναντώ γύρω μου έχουμε μια μεγάλη άρνηση στο πένθος. Πια και με νομική κυβερνητική βούλα εδώ και 2 χρόνια διαπραγματευόμαστε το αν επιτρέπεται να πενθήσουν οι άνθρωποι ή όχι, τους νεκρούς τους. Παίρνουν συμβουλές από ανθρώπους του Αρείου Πάγου ότι πηγαίνετε στην εκκλησία, αντί να τους πούν το πολύ βασικό, ότι το δίκαιο για έναν άνθρωπο που πέθανε σε ατύχημα είναι απαραίτητο ή σε δυστύχημα. Πρέπει να αποδοθεί δικαιοσύνη για να ξεπεράσεις το θυμό, το φόβο και να πας στα άλλα στάδια του πένθους. Αυτό που σε εμάς συμβαίνει για άλλους λόγους, για να κρυφτούν κάποια σκάνδαλα, στο έργο γίνεται από τη μάνα. Γιατί αν η μάνα αρχίσει να πενθεί το παιδί, θα πρέπει να αρχίσει να πενθεί και το παιδί μέσα της, γιατί η ίδια δεν μεγάλωσε σε μια οικογένεια με αγάπη, ήταν κακοποιημένη και από τον πατέρα και από όλο το σόι, μέχρι να φτάσει να γίνει καθηγήτρια πανεπιστήμιο. Οπότε όλα αυτά είναι πολύ καλά θαμμένα μαζί με τον Ευγένιο. Και όταν ο Ευγένιος ξυπνάει και έρχεται το γράμμα που είχε αφήσει, αυτό όλο σκαλίζει και βγάζει πια όλη τη βρωμιά που μαζεύει η θάλασσα. Αυτή ήταν η αίσθηση και η αρχική σκηνοθετική μου ματιά ήταν ότι θα έπεφτε σε ένα κενό που είχε εκεί. Τέλος πάντων δεν έγινε για τεχνικούς λόγους, για λόγους ασφαλείας. Και βγαίνοντας από τη θάλασσα, καθώς θα την έσαιρνε ο πατέρας, θα έσαιρνε από πίσω της ένα τεράστιο φουστάνι με δίχτυα, με σκουπίδια, όλα αυτά που φέρνει η θάλασσα. Ήθελα να ρωτήσω κάτι και μου έδωσε πάσα, ειδικά για το πένθος, γιατί είδα ότι το αναδεικνύεις και σε άλλες σου συνεντεύξεις. Και ήθελα να ρωτήσω αυτό. Δηλαδή, επειδή είπες και το πένθος στο προσωπικό σου, που ήταν η Σοφία Σιρλή και είχε μια σύνδεση με την παράσταση, συν το γεγονός ότι υπάρχει ένα γενικευμένο, ένα συλλογικό πένθος σχετικά με τα τέμπη. Ήθελα να ρωτήσω ότι έχοντας αυτό στο νου και έχοντας μεταφράσει το έργο πολλά χρόνια πριν, αυτό πέρα από τις αλλαγές που έκανες ότι να το φέρεις σε μια ελληνική πραγματικότητα, σε επηρέασε στο να αλλάξεις κάποια πράγματα έτσι ώστε να αναδειχτεί λίγο περισσότερο το πένθος, βιώνοντας το και εσύ και προσωπικά αλλά και συλλογικά? Το αντίθετο, επειδή όταν το είχα πρωτομεταφράσει ήμουνα πιο κοντά σε πένθος άλλο δικό μου. Σε πολλά πένθη. Κάποια από αυτά τα γνωρίζει και η Πάτρα. Και ήταν και αδιαχείριστα ως ένα βαθμό ή προς διαφορετική κατεύθυνση. Τώρα νομίζω έχουν απαλύνει λίγο. Με μεγάλη προσπάθεια να μειωθεί και η δραματική προσέγγιση. Νομίζω ότι αν ανέβαινε πριν 15 χρόνια θα ήταν πολύ πιο δραματικό αυτό που θα έκανα από ότι τώρα. Γιατί όσο μεγαλώνουμε γινόμαστε λιγότερο δραματικοί. Ναι. Εύχομαι. Όσο ρημάζουμε. Δεν ισχύει για όλους. Τώρα μου έρχονται κάποιες εικόνες από ανθρώπους της ηλικίας μας, Πάτρα, που είναι πιο δραματικοί. Ναι, εν πάση περιπτώσει για μας μιλώντας, αισθάνομαι ότι γινόμαστε λιγότερο δραματικοί. Οπότε έχει απαλύνει η διαδικασία. Έχει γίνει λίγο πιο εσωτερική. Απ' την άλλη, όταν μία μάνα είναι τόσο καταπιεσμένη όπως το συγκεκριμένο έργο και καταπιέζει και όλους τους άλλους, ο μόνος τρόπος για να βγει είναι σαν ξερατό. Το πένθος αυτή τη σκηνή βγαίνει κυριολεκτικά σαν ξερατό από τα σωθικά της. Αυτό το μαύρο, ένας μαύρος πλακούντας. Γεννάει από μέσα της το παιδί που έχει πεθάνει. Ναι. Αντιλαμβάνεται ότι πρέπει να αποχωριστεί το αντικείμενο αυτό το οποίο έχει χαθεί, γιατί δεν μπορεί να το αποχωριστεί. Πρέπει να αποχωριστεί τη μητρότητα. Δεν είναι το παιδί. Είναι η ποιότητα της μητρότητας. Το χειρότερο που μπορεί να συμβεί σε έναν άνθρωπο είναι το να χάσει το παιδί του, γιατί είναι ανάποδο στο χρόνο. Ναι. Το φυσιολογικό, θα λέγαμε, όλα είναι φυσιολογικά, αλλά το φυσικό είναι να πεθαίνουν οι μεγάλοι και μετά οι επόμενοι που μεγαλώνουν και οι επόμενοι που μεγαλώνουν. Κάθε φορά που κάτι γίνεται ανάποδα στο χρόνο, κάτι που γίνεται παράτερα, μας κλονίζει. Αντικανονικά. Μέχρι να φτάσει η μητέρα στο να πει τελικά αυτό είχες να μου πεις, παιδί μου, ότι γεννιόμαστε για να πεθάνουμε. Εύθραυση στη σάρκα μου, θνητό μου παιδί.
Οι απώλειες της ιδιότητας να είναι πιο θλιβερή, τώρα που το σκέφτομαι. Και επίσης το άλλο το σημαντικό είναι ότι οι γονείς χρεωνόμαστε πάρα πολύ εύκολα οτιδήποτε κάνει ένα παιδί σαν αποτυχία. Αν δεν πάρει στο σχολείο καλούς βαθμούς, αν αρρωστήσει, αν αρρωσταίνει συνέχεια, αν έχει ένα πρόβλημα, από το φάσμα του αυτισμού μέχρι ένα ορθοπαιδικό πρόβλημα ή οτιδήποτε, το χρεωνόμαστε σαν προσωπική αποτυχία. Και το οποίο το παιδί το αντιλαμβάνεται, και να μας γλιτώσει από αυτό, αρχίζει από μόνο του να διορθώνει και να θεραπεύει το παιδί εμάς. Γιατί ήμασταν όριμοι γονείς περισσότεροι. Αυτή η χρέωση της αποτυχίας είναι που είναι τόσο βαριά στο συγκεκριμένο έργο. Δεν είναι ο θάνατος αυτός καθ' αυτός. Και επειδή μας πήρε πολύ καιρό να δούμε γιατί αυτοκτόνησε ο Ευγένιος, ένας από τους λόγους για μένα ο πιο βασικός είναι γιατί το ότι οδηγήθηκε σε παραβατική συμπεριφορά είναι πολύ φυσιολογικό. Όταν έχει δύο γονείς που είναι μέσα στην αρκισιστική διαταραχή να πετύχουν ο καθένας το τέλειο, το παιδί δεν έχει χώρο να πάει. Όταν γίνεται παραβατικός, η μάνα το ανακαλύπτει και αντί να δώσει την προσοχή που χρειάζεται, γιατί όταν ένα παιδί οθείται προς την παραβατική συμπεριφορά, είτε προς τον εαυτό του, είτε αρρωσταίνει, είτε κλέβει, παίρνει ναρκωτικά ή γίνεται βίαιος, ο γονιός οφείλει να δώσει προσοχή σε αυτό και να είναι εκεί παρόν και να ξεχάσει τα δικά του. Δεν το κάνει η μάνα, ανταυτού τον βοηθάει να κλέβει. Για να μην κλέβει απ' έξω και την ντροπιάσει και την εκθέσει, του αφήνει κάπου λεφτά που ξέρει ότι θα βρει. Όταν ο Ευγένιος συνειδητοποιεί ότι αυτό το κάνει η μάνα του, του αφήνει επιτίδες, συνειδητοποιεί ότι ακόμη και αυτό ούτε καν δεν μπορεί καν να είναι κολόπεδο. Συγχωρήστε μου τα γαλλικά μου. Δεν μπορεί καν να είναι ένας κακός χαρακτήρας. Ακόμη και αυτό γίνεται. Το κάνει δικό της. Αποτυχημένα. Γίνεται με τη σφραγίδα της μαμάς. Οπότε εκεί τελειώνει και η ζωή του, γιατί δεν έχει καμία ιδιωτικότητα. Δεν υπάρχει τίποτε που να τον κάνει αυτόν να τραβήξει την προσοχή που θα ήθελε. Στο σημείο αυτό θα μου επιτρέψετε να μην μιλήσουμε άλλο για τον Ευγένιο, για να πάει ο κόσμος να το δει στο θέατρο, να μην τον υπεραναλύσουμε. Θα επαναφέρω λοιπόν την τάξη, θα σας επαναφέρω στο θέμα. Δεν πολύ πιστεύω σε αυτό, να ξέρεις. Οι αρχαίοι ξέραν πάντα την ιστορία και το μύθο. Πηγαίνανε για να δούνε πώς θα το διαχειριστεί ο κάθε σκηνοθέτης διασκευαστής. Απότερο σκοπό να μιλήσουμε για τη μετάφραση. Να πάμε λοιπόν λίγο τώρα στο θέμα θεατρικό έργο, το κείμενο μάλλον το μεταφρασμένο. Πώς το αντιλαμβάνονται οι ηθοποιοί, αν νιώσουν κάπου ότι κλωτσάει. Τώρα θα μας μιλήσεις είτε για κάποιο από το έργο που παίζεις τώρα, δηλαδή μάλλον το Βάνια που θα ετοιμάζεσαι να ξαναανεβάσεις, είτε την εμπειρία σου ως σκηνοθέτης στον Ευγένιο σε σχέση με το πώς υποδέχτηκαν το κείμενό σου οι ηθοποιοί σου, είτε από την εμπειρία σου προηγούμενων ετών ως ηθοποιός όμως, από την πλευρά του, με τα μάτια του ηθοποιού, πώς εκλαμβάνει ο ηθοποιός το κείμενο, αντιδρά, αλλάζει, παρεμβαίνει. Ως ηθοποιός συνήθως τους αλλάζω τα φώτα. Μου έχουν τύχει κάποιοι μεταφραστές που μεταφράζουν πάρα πολύ καλά, σπάνιο, μια-δυο φορές. Στις περισσότερες περιπτώσεις έχει χρειαστεί να επέμβω πολύ δραστικά. Υπάρχουν κείμενα τα οποία δεν είχαν καμία σχέση. Ακόμη και με το Βάνια, που η Δανάη που το έχει μεταφράσει είναι η ίδια ηθοποιός και ξέρει πολύ καλά, είναι άλλο το να το μεταφράσεις και άλλο να αρχίσεις να το παίζεις πια και να διαφοροποιούνται σε σχέση και με τη σκηνοθετική οδηγία κάποια πράγματα. Σχεδόν την πρώτη εβδομάδα ασχοληθήκαμε καθαρά με τη μετάφραση, στο να έρθει σε ένα κομμάτι το οποίο, σωστά ή λάθος, έπρεπε να υποστηριχτεί και από μένα και από το σκηνοθέτη. Μαζί με τη Δανάη ή αυτό πια ήταν η δουλειά σας? Μαζί με το σκηνοθέτη. Μετά ήρθε και η Δανάη. Κάποιες από τις διορθώσεις που κάναμε, είπε αυτό παιδιά το θέλω γιατί εκεί και εκεί, και το βάλαμε πάλι μέσα. Στα άλλα είπε οκ, αφού λειτουργεί καλύτερα. Άρα ήταν συνεργατική μετά. Πόσο συχνά συμβαίνει αυτό να είναι ο μεταφραστής, όταν ο μεταφραστής δεν είναι ο σκηνοθέτης? Πόσο παρούσα ή παρόν είναι? Και όσο προχωράμε, είναι όλο και καλύτεροι μεταφραστές στη συνεργασία. Είναι και παρόντες στις πρόβες. Και είναι και έρχονται και στις πρόβες κάποιες φορές. Η Μαρία Χατζή Εμμανουήλ που έχει αναλάβει όλο το ισπανόφωνο θέατρο, ας πούμε, και είναι σπουδαία. Και δεν έχει καθόλου εγώ. Γιατί το σημαντικό είναι να μην δουλεύεις με εγώ. Όταν πας εγώ έχω δίκιο, εσύ. Το θέμα είναι ότι υπάρχει κάτι που συμφωνούμε για να πάει προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Μου έχει τύχει να παίξω ειδικά σε κλασικά έργα τα οποία δεν διαβαζόντουσαν πια. Ήταν παλιές μεταφράσεις, ήταν σύγχρονες αλλά παλιακές από μεταφραστές. Έχω πάρει την άδεια πάντα από το μεταφραστή
έχω δώσει αυτές. Μόλις μου δώσαν το OK, κάτι Tennessee Williams, κάτι Τσέχοφ, κάτι τέτοια, τους έγαλαξα τα φώτα που λένε. Στις συγκεκριμένες, σε αυτές που έχω μεταφράσει εγώ, συνήθως τώρα εύχομαι να μην μου το λένε γιατί είμαι παρόν, αλλά δεν τα πειράζουν πολύ τα κείμενα. Στον Ευγένιο κάναμε αρκετές διαφοροποιήσεις με τους ηθοποιούς την ώρα που κάποια πράγματα, και επίσης όσες φορές και να περάσει ένα έργο, το ξέρετε πάρα πολύ καλά αυτό, κάτι θα είναι λάθος. Ένα και θα γραφτεί κι. Σίγουρα. Πέρα από τα μικρά βασικά, στη ρυθμολογία. Μπορεί να πεις γι' αυτό και είναι τόσο όμορφος ή γι' αυτό είναι και τόσο όμορφος. Η εκφορά, ναι, Το αλλάζει. οποίο την ώρα που το γράφεις μπορεί να σου ακούγεται σωστό και η μία και η άλλη εκδοχή. Την ώρα που θα πας να το παίξεις και ο συγκεκριμένος ηθοποιός σου κλωτσάει. Η μουσική μπορεί να παίξει ρόλο. Ωραία. Θάνο, τι άλλο έχουμε να ρωτήσουμε τον Γιώργο? Να το κλείσουμε, να πούμε κάτι γενικό του τύπου, για παράδειγμα, τι σου έχει δώσει η μετάφραση εσένα ως θεατρικό άνθρωπο που κάνεις πολλά, σκηνοθεσία, γράφεις, διδάσκεις. Τι σου έχει δώσει η μετάφραση σε αυτή τη διαδικασία μέχρι να φτάσεις στη σκηνή? Είναι ποιητική διαδικασία. Η μετάφραση είναι σαν να γράφεις εμπνευσμένος από ένα ωραίο κείμενο, σαν να γράφεις εξ αρχής. Πρέπει να σκάψεις πολύ βαθιά μέσα σου, πέρα από την γλωσσική επάρκεια που οφείλεις να έχεις. Αυτό που είπα πριν για το εγώ είναι πολύ σημαντικό στη μετάφραση. Το να κάνεις λίγο πίσω και να συνειδητοποιήσεις ότι αυτό είναι μεγαλύτερο από σένα. Άρα πρέπει να ανοίξεις συνειρμικά και να συνδεθείς με ένα βαθύτερο πνεύμα που ενέχεται ήδη. Όσο πιο μικρός αισθάνεσαι εσύ σε αυτό, τόσο πιο θαραλέα αποφασίζεις να επέμβεις, γιατί δεν γίνεται αλλιώς και σε πάει από μόνο του το κείμενο. Υπάρχει και ο κίνδυνος όμως το σκηνοθετικό σου εγώ να καβαλήσει σε πολλά εισαγωγικά το συγγραφέα. Φυσικά. Στη μεταφραστική διαδικασία. Φυσικά. Και το βλέπουμε και πολύ συχνά. Το βλέπουμε και πάρα πολύ συχνά αυτό. Συμφωνείς με τη φράση ότι η μετάφραση είναι μια πρώτη σκηνοθεσία? Ξεκινάει η σκηνοθεσία από τη μετάφραση. Συμφωνώ 100%. Η πρώτη μετάφραση πάντα όταν ξεκινάω είναι πολύ ακριβής. Δηλαδή είναι πολύ κοντά στο κείμενο. Και επίσης αυτό που θα εκδοθεί οφείλει να είναι πιο κοντά στο κείμενο, ώστε αυτός που θα το πάρει μετά από χρόνια, μετά από λίγο καιρό, να δει τη δική του γωνία εκεί. Μου έτυχε σε 2 έργα πρόσφατα που είχα δουλέψει πιο παλιά και δεν ήταν η δική μου η μετάφραση, και με πήραν από ένα διπεθέγια από ένα άλλο θέατρο εδώ να του στείλω τη δική μου διασκευή. Γιατί πήραν το έργο και λέει δεν μου θύμιζε σε τίποτε αυτό που είδα. Και όταν τους έστειλα λέει μα δεν έχει καμία σχέση. Γιατί αφαιρέθηκε η πολυφιωριτούρα και η μεταφράστρια σε εκείνη την περίπτωση σε αυτό το έργο ήταν πολύ γοητευμένη. Είναι μεγάλος κίνδυνος επίσης αυτός. Το να λατρεύεις ένα κείμενο πάρα πολύ και να το έχεις πάρα πολύ ψηλά. Το να θεωρείς τον εαυτό σου μικρό δεν σημαίνει ότι μέσα από το στόμα σου δεν πρέπει να ακουστούν πολλές φωνές. Αυτή είναι η δουλειά μας. Μέσα από το στόμα μας οφείλονται να ακούγονται πολλές φωνές. Το εγώ πρέπει να είναι μικρό. Αν θαυμάζεις πάρα πολύ και λατρεύεις, τότε σημαίνει ότι θα έχει πάρα πολύ σκόνη αυτό που θα φτιάξεις. Γιώργο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θάνο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε όλους, κυρίως τον Γιώργο Καραμίχο που κατάφερε να μας αφιερώσει λίγο χρόνο μέσα στις πολλές του υποχρεώσεις, που μοιράστηκε μαζί μας τις εμπειρίες του από όλα αυτά τα χρόνια στο Σανίδι και πίσω στο γραφείο του μεταφράζοντας. Μην ξεχάσετε να τον ακολουθείτε σε όλα του τα νέα εγχειρήματα, είναι πολλά, δεν είναι μόνο τα θεατρικά. Μην χάσετε τις παραστάσεις του, είτε τον Ευγένιο στο θέατρο Σημείο που παίζεται εδώ και λίγες μέρες, τον Ευγένιο του Φρανκ Μαγκίνες, σε μετάφραση, διασκευή και σκηνοθεσία του Γιώργου Καραμίχου, είτε τον Βάνια που θα ξανανεύει στο Θέατρο Τέχνης του Σάιμον Στίβεν σε μετάφραση Δανάης Λουκάκη και σκηνοθεσία Αλέξανδρου Ραπτοτάσιου. Σας ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σας και την προσοχή σας. Μείνετε συντονισμένοι. Ελπίζουμε ότι αυτή είναι η πρώτη από μια σειρά από ενδιαφέρουσες συζητήσεις με ανθρώπους
της μετάφρασης ή του ευρύτερου χώρου της μετάφρασης. Καλή συνέχεια. Γιώργο, ευχαριστούμε. Τιμή μου, χαρά μου.